Τηγανιτά καλαμαράκια με κονσερβολιά Άρτας, υλικά για 4 άτομα. 500 γραμμάρια καλαμαράκια καθαρισμένα και κομμένα σε ροδέλες, 100 γραμμάρια ξινόγαλο, 1 κουταλάκι του γλυκού ανθός αλατιού, 150 γραμμάρια σιμιδάλι ψηλό, 300 γραμμάρια καλαμποκάλευρο, 1 λεμόνι, 100 γραμμάρια κονσερβολιά Άρτας, χωρίς κουκούτσια, φρέσκος μαϊντανός. Για το τζατζίκι ελιάς, 250 γραμμάρια γιαούρτι στρεγγιστό, 2 σκελίδες χόρδο λιωμένες, 2 κουταλιές της σούπας λευκό ξύδι, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, άνηθος, δυόσμος, 80 γραμμάρια κονσερβολιά Άρτας χωρίς κουκούτσια. Για το σερβίρισμα, φέτες λεμονιού και φρέσκα μυρωδικά. Είσαι έτοιμη να μαγειρέψεις? Καλέ και να φάω. Όχι. Εννοείται θα φας. Α, εντάξει. Θα ξεκινήσουμε πρώτα. Θα σου πω τι θα κάνεις. Θα λιώσω μέσα αυτό το ωραίο μπολ από τη Σύθνο το σκόρδο. Σ' αρέσει το σκόρδο? Ναι, καλέ. Α, εντάξει, όχι, ρωτάω. Δεν μπορώ τώρα τα χωρίς, δηλαδή, σουβλάκι χωρίς σκόρδο. Α, είδες, ήμουν διστακτικός. Μια χαρά τα τρώω όλα. Μια χαρά όλα. Τέλεια. Λοιπόν, θα βάλουμε σκόρδο. Ναι. Θα το λιώσουμε καλά. Και σε αυτό το σκόρδο μέσα θα προσθέσω. Πώς μου το είπες αυτό το μηχάνημα? Σκορδολιώστη, πρέσα σκόρδου. Είπε νωρίτερα σκορδολιώστε, να λέω και λέω τι, τι? Μαθαίνεις πράγματα εδώ. Καινούργια λέξη. Λοιπόν, και τι θες? Ξεκινάς εδώ και στην ουσία τι κάνεις? Είναι ένα ωραίο κόλπο αυτό, στην ουσία να βγάλετε την υγρασία από το σκόρδο με ανθό αλατιού. Θα κάνεις αυτό. Θα το πιέσω, ωραία. Θα το πιέζεις, μύρισε ήδη. Θα προσθέσω φρέσκο τριμμένο πιπέρι. Θα το κάνω ανάποδα αυτή τη συνταγή. Τι ωραία που μυρίζει. Είδες τώρα εκπομπή μαγειρικής, τηλεόραση, το μόνο στο οποίο χάνει. Τα αρώματα. Τα αρώματα, ναι. Αυτή η φρεσκάδα. Όποιος έχει πρόβλημα πίεσης να απομακρυνθεί, παρακαλώ, ακόμα και από τους δέκτες τους τηλεοπτικούς. Γιατί αυτό περνάει. Αυτό περνάει. Ήμουν δικήμηροδια που περνάει. Παίρνω πίσω αυτό που έλεγα. Θα δεις όμως σε λίγο τι θα κάνω. Ένα πάρα πολύ ωραίο κόλπο, γιατί εγώ το σκόρδο το υπεραγαπώ, έτσι. Αλλά έχει μικρά μυστικά για να το κάνεις, ρε παιδί μου, να το ξευγενήσεις λίγο και να το κάνεις πιο εύπεπτο. Το σημαντικό δεν είναι μόνο η μυρωδιά, νομίζω, είναι και το να μπορέσεις να το. Γιατί μένα μ' αρέσει, αλλά μετά θα το χωνάψω μετά από 5 μέρες. Α, είσαι αυτό το θέμα με το σκόρδο, ε. Οπότε, τι θα κάνω τώρα. Είναι ηλικία, καταλαβαίνετε. Έλα, ποια ηλικία, τι είναι αυτά. Λοιπόν, μπόλικο δυόσμο, εννοείται μπορείτε να βάλετε αν σας αρέσει και ο μάραθος ή ο άνηθος, αλλά σε αυτή τη συνταγή θα επιλέξω να βάλω μπόλικο δυόσμο. Εννοείται δυόσμο. Ε? Εννοείται δυόσμο. Σε αυτή εδώ την πάστα από σκόρδο, εσύ ανακατεύεις και τα πιέζω. Και τα πιέζεις. Θα προσθέσω μέσα ξύδι. Τι μυρωδιά είναι λευκό. Με το μάτι, πες μου πάλι με το μάτι. Όχι, έχουμε δώσει κάρτα με τα υλικά, έχω ακριβώς τις συνταγές, αλλά εγώ λίγο εδώ το κάνω λίγο με το μάτι. Και έχω εκπυρηνωμένες ελιές, τι ελιές, κονσερβολιές και μάλιστα από την Άρτα, τις οποίες θα τις χοντροκόψω και αυτές. Δεν θέλω να τις φυλοκόψω, θέλω να είναι χοντροκομμένη η ελιά, έτσι ώστε σε αυτό το τζατζίκι να καταλαβαίνω την ελιά, να κρατάει η ελιά. Με κοιτάς κάπως, μίλησέ μου. Πάρε. Άμα αφαιρέσω μία ελιά από τη συνταγή θα έχει πρόβλημα? Έχει κι άλλες, όχι, κανένα πρόβλημα. Δικιά μας είναι η συνταγή, το θέλουμε την κάνουμε. Θεέ μου, τι μυρωδιά είναι αυτή? Κοίτα τώρα σιγά σιγά αυτή η μυρωδιά πώς θα αλλάζει. Βάζω μέσα την κουσενβολιά. Τώρα δεν το πιέζω, το ανακατεύω. Τώρα ανακατεύεις, πολύ σωστά. Βάζουμε μέσα και, τι άλλο, ελαιόλαδο. Θα ανακατέψεις και στο τέλος θα προσθέσεις το μισό γιαούρτι. Και θα δούμε αν θέλει κι άλλο. Το ανακατεύεις να ομογενοποιηθεί και στην ουσία να τραβήξει και όλο το λάδι που έχω βάλει και έχω βάλει και μπόλικο λάδι. Ιδανικά, όπως κάνουμε και στο τζατζίκι το κλασικό με το αγκούρι, θα το αφήσετε στο ψυγείο να δέσουν η γεύση. Mm-hmm. Πάρε ένα κουταλάκι, μην τρέβεις από εδώ, ξέρεις που είναι τα κουταλάκια. Μάλιστα. Παλιά φίλη της εκπομπής, δοκίμασε αν θέλει αλάτι, πιπέρι, δυόσμο, κάτι, οτιδήποτε. Να απομακρυνθείτε γιατί δοκιμάζω. Μετά εσένα θα σε φιλήσω όμως. Εννοείται. Λοιπόν, τι θέλει? Τίποτα. Ναι, το πιάσαμε ακριβώς. Αυτός είναι ο χορός της ικανοποίησης. Το κάναμε παλιά με την κόρη μου. Πόσο είναι η κόρη σου τώρα? Τέλειο το φτιάξαμε. Είναι 15. 15. Όχι, είναι 15,5. Όχι, 15,5. Με τι θα ασχοληθεί? Δεν έχει ιδέα ακόμα. Αυτό λέγαμε προηγουμένως που καθόμαστε και περιμέναμε. Έχει. Ακόμα δεν μπορεί να το. Είναι καλή μαθήτρια, αυτό κρατάω. Είναι καλό παιδί. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Με βαθιά ενσυναίσθηση, το οποίο το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτές τις μέρες με όλα αυτά που ακούμε. Αλλά ακόμα δεν έχει
κατασταλάξει που και τι. Είναι νωρίς ακόμα. Φυσιολογικό τώρα που να είναι θα. Θα ξεκινήσει. Σιγά σιγά. Και εδώ τι έχω κάνει, έχω πάρει καλαμάρι φρέσκο. Το έχω πλύνει, το έχω στεγνώσει, το έχω καθαρίσει καλά, έχω κρατήσει και τα πλοκαμάκια από πάνω και θέλω να κάνετε το εξής. Σε αυτό το καλαμάρι, το βάλτε σε ένα μεγάλο μπολ, όλο θα το βάλω. Το καλαμαράκι το τηγανιτό δεν είναι ποτέ αρκετό, η αλήθεια είναι. Θα προσθέσω λίγο αλάτι, πολύ λίγο αλάτι, γιατί θα βάλω στο τέλος και θα προσθέσω μέσα, παρακαλώ πολύ και μην πείτε «Αχ, τι κάνει αυτός», ακούστε το μάγειρα. Αριάνι, ξινόγαλο, κεφίρ, ό,τι βρείτε στο σούπερ μάρκετ. Γιατί θα μου πεις τώρα, γιατί τι το του κάνει. Λοιπόν, όχι, το μαλακώνει, το αφρατεύει και στην κρούστα που θα δημιουργηθεί, μάλλον στην επιφάνεια από το καλαμαράκι, θα κολλήσει πιο καλά το σιμιγδάλι και το καλαμποκάλευρο. Οπότε θα έχουμε ένα και αφράτο αποτέλεσμα και τράγανο αποτέλεσμα μαζί. Μπόλικο φρεσκοτριμμένο πιπέρι, θα βάλουμε και από πάνω στο τέλος. Λοιπόν, θα προσθέσουμε μέσα επίσης κονσερβολιές χωρίς το κουκούτσι, όταν τις χρησιμοποιούμε σε τέτοιες συνταγές. Ολόκληρες. Ξαναλέω, δεν είναι το κουκούτσι, οπότε δεν έχουμε κανένα φόβο. Και θα προσθέσουμε μέσα, ναι, νομίζω αυτό, φέτες λεμονιού. Θα τις τηγανίσεις και τις φέτες. Ακριβώς. Οι οποίες θα τηγανιστούν και αυτές οι φέτες λεμονιού μαζί με την κονσερβολιά και το καλαμαράκι. Αυτό σε λατρεύω. Μου διευρύνεις τους ορίζοντες. Σου έχω πει ότι μου αρέσει πάρα πολύ να μαγειρεύω. Είναι η ψυχοθεραπεία μου. Δεν μαγειρεύω, βέβαια, έτσι εντελώς μαμαδίστικα. Μα, ναι, αλλά μαγειρεύεις εκπληκτικά, το ξέρω. Μαμαδίστικα. Ποιες θα κάνω μόλις πάω σπίτι, έτσι. Μόνο καλαμαράκια δεν έχω. Δεν έχεις. Όχι. Θα σταματήσει από κάπου και θα πάρεις. Καλά, εννοείται. Κοριτσάκι μου, τι θα φας το βράδυ. Ξέρεις τι θέλω, δουλίτσα να μου κάνεις. Εκεί που θα κάθεσαι μπροστά στο ξύλο σου. Να κόψω. Φιλαράκια, το έχεις ξανακάνει αυτό. Μάλιστα. Εδώ. Γι' αυτό με φέρνεις. Το θυμάμαι. Μόνο τα φιλαράκια. Και ψιλοκομμένα ή μόνο όχι, φιλαράκια. Όχι, μόνο φιλαράκια μικρά-μικρά. Να ξυμάζει τόσο πολύ αυτό στην κουζίνα να φαίνεται η πρασινάδα και τα τέτοια τα βότανα. Πόσα θες. Μπόλικα. Λοιπόν, θα ανάψω και αυτό. Και θα βάλω λάδι να κάψει. Θέλουμε δυνατή θερμοκρασία. Θέλουμε 180-190 βαθμούς Κελσίου. Γιατί το καλαμάρι τρώγεται με δύο τρόπους. Θα το μαγειρέψει αρκετή ώρα. Το οποίο για μένα είναι κακό. Χάνει τη γεύση του και την υφή του. Γίνεται σκληρό. Ή πολύ γρήγορα, ακριβώς γίνεται σκληρό. Ή πολύ γρήγορα σε δυνατή θερμοκρασία. Όταν μιλάμε για τηγανιτό καλαμαράκι. Λοιπόν, και σε ένα άλλο μπολ θα ανακατέψουμε καλαμποκάλευρο μαζί με σιμιγδάλι. Θα βουτάω λίγο-λίγο το καλαμάρι σε αυτό το μείγμα από το σιμιγδάλι και το καλαμποκάλευρο και θα τηγανίζω σε δυνατή φωτιά. Εύκολο? Πολύ μέχρι στιγμής. Εσύ πάντα τα κάνεις να φαίνονται εύκολα. Μετά. Μετά όταν πολύ στην κουζίνα κάτι. Μετά στο σπίτι, όταν έχω εγώ έτσι ένα, έχω ένα θεματάκι. Και ξέρεις τι μου είπανε στο σπίτι, στην οικογένεια. Ωραία, φώναξε τον Ανδρέα να μας τα φτιάξει. Δεν με φώναξες όμως, αφού το έχεις στο μέσο. Μαγειρεύεις όλη την ημέρα μαγειρεύεις. Λέω, παιδιά, δείτε την εκπομπή του. Για φίλους δεν λέω ποτέ όχι όμως. Το ξέρω. Είσαι πολύ καλός. Ξέρεις τι θέλω να σε ρωτήσω. Θέλω να σε πάω λίγα χρόνια πίσω και θέλω να πεις πώς μπήκε μέσα σου αυτό το μικρόβιο της δημοσιογραφίας. Υπήρχε πάντα, Χριστίνα. Ξάπλωσε στον καναπέ. Και έλα να τα πούμε. Νομίζω ότι ήταν μια εσωτερική ανάγκη. Ήμουνα γενικά πολύ συναισθαλμένη και πολύ ντροπαλή. Α. Στα μικρά μου εκείνα τα χρόνια τα παλιά. Επομένως νομίζω ότι ήταν και μια ανάγκη μου αυτό να το αντιμετωπίσω και να το εξωτερικεύσω. Και ήταν ένας λόγος πάρα αυτός, πολύ... Ναι, ένας λόγος ήταν αυτός. Και ήταν επίσης και πολύ μεγάλη ανάγκη μου, είμαι περίεργη, να ξέρω τι γίνεται. Στα χρόνια βέβαια κατάλαβα ότι δεν μπορείς να τα ξέρεις όλα και δεν μπορείς να τα ελέγχεις όλα, αλλά τουλάχιστον να είσαι, γι' αυτό για το οποίο είμαι περήφανη για όλα αυτά τα χρόνια, ήμουν σε κάποιες στιγμές της σύγχρονης ιστορίας, βέβαια από την απόσταση και την ασφάλεια του στούντιο, γιατί ήμουν πάντα, έκανα πάρα πολλά χρόνια ρεπορτάζ στον δρόμο. Αλλά ξέρεις, κάποια γεγονότα με έχουν σημαδέψει και ήμουν εκεί όταν τα. Όπως θες να τα μοιραστείς μαζί μας. Δίδυμη πύργη, παράδειγμα, ναι, στο πρόσφατο. Ναι, ναι, ναι. Ήμουν στο ραδιόφωνο και έλεγα δελτίο ειδήσεων και μετά κάναμε ροή. Στους πολέμους, όχι εκεί. Τρέφω απεριόριστο σεβασμό στους συναδέλφους οι οποίοι είναι στα μέτωπα. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή συνάδελφοι που βρίσκονται εκεί, έχουν χάσει κάποια άλλη τη ζωή τους, γι' αυτό είναι λειτουργήμα.
Η δημοσιογραφία, ξέρεις, έχει δεχτεί πάρα πολλά πειρά. Υπάρχουν όμως οι εξαιρέσεις και ο κανόνας. Ο κανόνας δεν είναι αυτό που νομίζει ο κόσμος ότι είμαστε... ξέρεις... Ανθρωποφάγοι. Ναι, δεν είναι έτσι. Υπάρχουν και αυτοί στον χώρο, αλλά η πλειοψηφία είναι απλοί ρεπόρτερ, κανονικοί άνθρωποι, κανονικοί δημοσιογράφοι. Λοιπόν, να σου πω τι έχω κάνει και τι πρέπει να προσέξετε κι εσείς όταν κάνετε βαθύ τηγάνισμα, λέγεται αυτό. Στα αγγλικά λέγεται deep frying. Σε τέτοιου είδους προϊόντα δεν θέλω να βάζετε μεγάλη ποσότητα. Δηλαδή, αν τώρα όλη αυτή την ποσότητα την αλευρώσω και την βάλω εδώ, θα γίνει λάσπη. Και τι έκανα, πήρα ένα καλαμαράκι εδώ, το οποίο για να δοκιμάσω αν το λάδι είναι έτοιμο, το τηγάνισα πριν βάλω και τα υπόλοιπα καλαμάρια. Οπότε, μην τα βάζετε κατευθείαν. Θέλει ένα μικρό τεστ πριν. Σε τι φωτιά, ωραία, το έχεις δυνατή. Εδώ έχω δυνατή θερμοκρασία. Δυνατή θερμοκρασία, γιατί όπως σου είπα, το καλαμαράκι δεν θέλει πάρα πολύ τηγάνισμα. Λοιπόν, εμείς εδώ με τη Χριστίνα Βίδου θα συνεχίσουμε το τηγάνισμα. Δεν χρειάζεται πολύ ώρα ακόμα. Σε κάνα δεκάλεπτο θα είμαστε έτοιμοι. Στην ουσία, αλευρώνω λίγα-λίγα τα καλαμαράκια, τα λεμόνια και τις ελιές. Τηγανίζω σε μπόλικο λάδι. Αν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ελαιόλαδο, κάντε το. Εμείς στη ΣΑΜ που είναι παραγωγή γονείς μου, σε ελαιόλαδο τηγανίζουμε. Και περιμένετε, μην φύγετε, γιατί σε λίγο δοκιμάζουμε, είναι μεγάλη ώρα. Ναι. Εσύ δεν φεύγεις τους ή άλλους. Πού να πάω, στα καλύτερα θα φύγω. Λοιπόν, βγάζουμε και τα τελευταία καλαμαράκια, που είναι ροδοκοκκινισμένα. Εγώ νομίζω ότι το στούντιο είναι έτσι και εδώ πέρα η κουζίνα σου φτιαγμένη, ώστε να μην μας επιτρέπεται να πλησιάζουμε. Γιατί? Για να μην κλέβουμε. Γιατί? Μιας πολλές πάντα ερωτάς τους καλεσμένους, εσύ πώς ξεκίνησες, πώς και έγινες σεφ? Από πάντα. Ήσουν πάντα μέσα στην κουζίνα. Ήμουν πάντα μέσα στην κουζίνα και ήξερα πάντα ότι θα ασχοληθώ με τη μαγειρική. Επαγγελματικά δουλεύω από το 1998. Και κανονικά λάτζα. Και είμαι 32 ακόμα. Ναι, το καταλαβαίνω, γιατί είμαστε σχεδόν συνομίλοι. Ποιος γέλασε? Πολλοί γελάσαν από πάνω, αλλά δεν πειράζει, άστο. Δεν μου πες να το κόψω, μου πες να το κάνω φιλαράκια μόνο. Δεν πειράζει, το κόψα εγώ. Σωστές οδηγίες, άμα δεν... Λοιπόν, βάζουμε εδώ σε ένα μπολ. Βάζουμε και μπόλικο μαϊντανό. Κανονικά, εάν θέλετε, αλλά μην το κάνετε, εγώ δεν συμφωνώ σε αυτό, βάζετε και χυμό λεμονιού. Όχι, αλλά... δεν μ' αρέσει. Μπράβο, θα το μουλιάσει. Θα το μουλιάσει. Οπότε ανακατεύετε. Σερβίρετε. Ήρθε η ώρα. Κοντοζυγώνει αυτή η ώρα. Μην ξεχάσεις να πάμε και τον τζατζίκι. Θα το φέρω και τον τζατζίκι, το έχω βάλει στο ψυγείο για να παγώσει. Μπράβο. Εκεί τι θα βάλεις, το τζατζίκι? Εκεί θα βάλω το τζατζίκι. Δεν πειράζει. Που είναι ακόμα λίγο μαϊντανούλης έπεσε. Και εδώ να πούμε ότι άλλος ένας λόγος που δεν βάζω χυμό λεμονιού είναι γιατί. Γιατί έχουμε τα τηγανιτά λεμόνια που μέσα τους έχουν ζουμάκι ακόμα. Και θέλω να το δοκιμάσεις αυτό. Καλά, εννοείται θα δοκιμάσω και την ελιά τη τηγανιτή. Δεν έχω φάει ποτέ ελιά τηγανιτή και δεν έχω φάει ποτέ λεμόνι τηγανιτό. Λοιπόν, εγώ βάζω. Ναι, μυρίζει υπέροχα. Δεν είναι έρωτας. Είναι έρωτας. Στο πρώτο ραντεβού να φτιάξεις κάτι τέτοιο και να πεις αγάπη μου, έρωτας είναι αυτό. Δηλαδή, τι θα κάνει ο άλλος? Άμα είναι μερακλής και σωστός, η σωστή θα κάτσει και θα το εκτιμήσει. Αν δεν είσαι. Γεια σας. Γεια σας. Άμα δεν σου αρέσει αυτό το παραδοσιακό, το ωραίο, το κατεξοχήν ελληνικό, ποιο, τι να σου κάνω? Δεν φταίω εγώ. Δεν μπορώ τα δίθεν, μωρέ Ανδρέα, δεν μπορώ. Θέλω να είναι όλα γνήσια, θέλω να είναι όλα απλά. Μπορεί να είναι απλά τα πράγματα στην κουζίνα. Και ειλικρινή. Λοιπόν, θα βάλω και λίγο λεμόνι, θα βάλω και μερικές φουντίτσες, μιας και τις έχω εδώ από μαϊντανό, δυόσμο, ό,τι έχω. Άνηθο, και τι τον έχεις, τον έχεις για κάποιο λόγο? Τον άνηθο θα σου πω, γιατί... Για ντεκόρ. Για ντεκόρ, αν θέλουμε. Εγώ έχω πάντα δομηρωτικά, βλέπεις και σπίτι. Πάρα πολύ, δεν λείπουν ποτέ. Και μέχρι να φτιάξεις το πιάτο, να στρώσω και το τραπέζι, θα σε πάω βόλτα στην Άρτα, εκεί όπου γνωρίσαμε τον ελαιοπαραγωγό κύριο Κοντοδήμα, ο οποίος έχει ιδιόκτητους ελαιώνες πολλών χιλιάδων τετραγωνικών μέτρων και έχει κάνει διάσημη την κονσερβολιά Άρτας σε ολόκληρο τον κόσμο. Πάμε λοιπόν όλοι μαζί μια σύντομη βόλτα να απολαύσουμε τον τόπο του και να δούμε τι μας είπε για αυτή την ελιά.
Στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ηπείρου, την Άρτα, ο Θανάσης Κοντοδήμας παράγει με αγάπη και μεράκι την περίφημη κονσερβολιά της Άρτας, ένα προϊόν ξεχωριστό και πιστοποιημένο ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης, αφού τα γνήσια χαρακτηριστικά του είναι στενά συνδεδεμένα με το έδαφος και το κλίμα του τόπου. Η κονσερβολιά Άρτας είναι ένα ξεχωριστό προϊόν και αυτό που το κάνει ξεχωριστό σε σχέση με άλλες περιοχές της Ελλάδος είναι το έδαφος και το κλίμα της περιοχής. Εδώ δεν έχουμε εντατικές καλλιέργειες, συνήθως οι ολιώνες μας είναι όλοι ορεινοί, είναι δύσβατοι, δεν ποτίζονται, δεν είναι αδρευόμενοι και γι' αυτό το λόγο αφήνεται το προϊόν και γίνεται από τη φύση του μόνο και το κάνει ξεχωριστό, μοναδικό, πλούσια σε θρεπτικά, πλούσια σε ωφέλη για την υγεία του ανθρώπου. Είναι ένα είδος το οποίο πιστεύω ότι αν το επεξεργάζεσαι και με φυσικό τρόπο, νομίζω δεν θα βρεις καλύτερο στην αγορά. Η οικογένεια Κοντοδήμα έχει συντελέσει στην αναγνώριση και διάδοση αυτού του τοπικού προϊόντος της Άρτας, μένοντας πιστοί στη φυσική καλλιέργεια και τηρώντας την παράδοση, ανέδειξαν έναν γαστρονομικό θησαυρό που κόντευε να χαθεί και δημιούργησαν ένα τοπικό προϊόν που ταξίδεψε σε όλη την Ευρώπη και ξεχώρισε. Εμείς ήμασταν οι πρώτοι σαν εταιρεία που ξεκινήσαμε, αναδείξαμε αυτό το προϊόν, το πήραμε από το μηδέν. Είχα μια συνταγή που αλατίζαμε τις ελιές χωρίς συντηρητικό, χωρίς χημικά, χωρίς πρόσθετα και καταλήξαμε όποιος δοκίμαζε από το προϊόν αυτό να τρελαίνεται. Δηλαδή ήταν τόσο νόστιμη, τόσο ωραίο το προϊόν και μας έδωσε το έναυσμα να ξεκινήσουμε και φτιάξαμε το 2014 την πρώτη μονάδα τυποποίησης. Για να φτάσει αυτό το άριστο προϊόν στο πιάτο, η καθημερινότητα ενός ελαιοπαραγωγού είναι γεμάτη προκλήσεις. Πρέπει να σηκώνει το πρωί, υπάρχουν πάρα πολλές φροντίδες οι οποίες πρέπει να γίνονται στο προϊόν. Δεν έχουμε αργίες, δεν έχουμε γιορτές. Είναι ένα προϊόν το οποίο σε θέλει όλη τη μέρα δηλαδή να αγωνίζεσαι για να βγάλεις ένα καλό προϊόν. Μη ρωτάς και μη κοιτάς. Πρόσεξε τώρα. Μπορώ να είμαι κομιλφό και να πάρω το μαχαιροπύρνο που μου το έχεις βάλει εδώ και είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπορώ να φάω γιατί νιώθω πάρα πολύ άνετα. Πάμε. Τέλεια. Όπως νιώθουμε. Τέλεια. Διάλεξε, τι αρέσει. Θα πάρω πρώτα το λεμόνι. Το λεμόνι. Αυτό είναι που μου έχει κάνει εντύπωση. Λοιπόν, πάρ' το λεμόνι. Περίμενε που το κάνω. Ναι, εντάξει, μην είμαι πάρα πολύ. Δηλαδή, εντάξει, να δείξω και ένα επίπεδο. Για το ελαιοτζάτζικο. Το δαγκάω. Ναι. Για συγγνώμη, έτσι μπορώ, επιτρέπετε. Γεια. Σε διάφορες εκπομπές μαγειρικής που βλέπω και ειδικά στο απ' έξω, που κάνουν και λοκοίταξέ τους. Δεν τρέπονται. Μα είναι αυτό. Είναι υπέροχο το λεμόνι. Είναι υπέροχο και τώρα θα δω το καλαμάρι πώς τραγανό είναι. Παίζει με ότι τρώνε και άλλοι έτσι και δεν είμαι μόνο εγώ. Λοιπόν. Είναι κάποια φαγητά, τα οποία προφανώς ίσως έχουμε μεγαλώσει και έχουμε αυτές τις συνήθειες. Τώρα το γενετό το καλαμαράκι με τη λιγανιτή πατάτα και τη χωριάτικη σαλάτα. Είναι ένας άχαστος συνδυασμός. Το φαγητό είναι η διαδικασία πριν, είναι μυρωδιές μέσα στο σπίτι, για να φωνάξεις τους ανθρώπους που αγαπάς και τους δείχνεις πόσο τους αγαπάς και πόσο τους φροντίζεις. Δεν μπορώ στις αποστηρωμένες κουζίνες και δεν μπορώ στο πολύ στημένο. Εσύ το ανοίγεις το σπίτι, συχνά, μαγειρεύεις. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση να μείνει. Προτιμάς να μαγειρεύεις περισσότερο στο σπίτι ή να βγαίνεις έξω για φαγητό? Κοιτάξτε αυτή η Λίτσα. Όσο μεγαλώνω, που κουράζομαι, και τώρα ο Δημήτρης βλέπει ο σύντροφός μου και θα μου πει ψέματα λες. Θα σου έλεγα στο σπίτι περισσότερο, αλλά επειδή κουράζομαι πια, τα ωράρια και το έχω αραιώσει, ενώ το θέλω, αλλά δεν έχω τις αντοχές. Αλλά ας πούμε τι τηρούμε τώρα, εννοείται γιορτές, αργίες, δεν υπάρχει περίπτωση να μην κάνουμε τραπέζι στο σπίτι με φίλους. Και τα κυριακάτικα τραπέζια της οικογένειας. Κάθε Κυριακή, κάθε μεσημέρι, εννοείται. Αγάπη και φαγητό. Αυτό. Όπως εδώ, η δική σου κουζίνα. Αχ, ευχαριστώ νομίζω που το λες αυτό. Νομίζω ότι γι' αυτό έχει επιτυχία η εκπομπή. Πάρα πολύ. Γιατί μυρίζει σπίτι, οικογένεια, σπίτι, φίλοι. Ναι, βέβαια. Λιώνουμε δύο σκελίδες σκόρδο, τις βάζουμε σε ένα μεγάλο μπολ και πιέζουμε με ένα κουτάλι για να φύγει η επιπλέον υγρασία.
Προσθέτουμε ανθό αλατιού, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, ψιλοκομμένο δυόσμο, ξύδι, κονσερβολιά άρτας χοντροκομμένη, ελαιόλαδο, γιαούρτι, ανακατεύουμε και μεταφέρουμε στο ψυγείο. Βάζουμε τα καλαμαράκια σε ένα μεγάλο μπολ, προσθέτουμε ανθό αλατιού, ξινόγαλο, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και κονσερβολιά άρτας. Κόβουμε το λεμόνι σε πολύ λεπτές φέτες, τις βάζουμε στο μπολ, ανακατεύουμε και κόβουμε φιλαράκια μαϊντανού. Σε μπολ ανακατεύουμε καλαμποκάλευρο με σιμιγδάλι και σε άλλο μπολ βάζουμε το ξινόγαλο. Περνάμε το μείγμα με τα καλαμαράκια, πρώτα από το ξινόγαλο και μετά από το μείγμα με το καλαμποκάλευρο και τηγανίζουμε σε δόσεις σε τηγάνι με ελαιόλαδο σε δυνατή φωτιά. Αφαιρούμε το απορροφητικό χαρτί, ψιλοκόβουμε τα φιλαράκια του μαϊντανού, μεταφέρουμε τα καλαμαράκια σε ένα μπολ, προσθέτουμε το μαϊντανό, ανακατεύουμε, τα βάζουμε όλα μαζί σε ένα πιάτο και σερβίρουμε με το τζατζίκι ελιάς, φέτες λεμονιού και φρέσκα μυρωδικά.